Εισόρους 5 παράνομων προσφύγων και μεταναστών εντόπισαν οι γαλλικές αρχές στην παραλία του Ημερό. Αποπειράθηκαν μαζί με άλλους 100 να περάσουν το στενό της μάχης και να καταλήξουν στην Αγγλία. Το περιστατικό καταγράφεται λίγες ώρες μετά την υιοθέτηση από τη Βρετανική Βουλή του νόμου για το άσυλο και την παράνομη μετανάστευση. Στην υπόλοιπη Ευρώπη αρχίζουν να εμφανίζονται επικριτικές φωνές για την πολιτική του Λονδίνου, όπως για παράδειγμα από τον Επίτροπο για τα Ανθρώπινα Δικαιώματα, ένας οργανισμός ο οποίος εκφράζει ανησυχία για τα ανθρώπινα δικαιώματα των ετούντων άσυλο και το κράτος δικαίου εν γέννη. Ο Μάικλ Φλάχερτι, επικεφαλής του Επιτρόπου για τα Ανθρώπινα Δικαιώματα, στο μήνυμά του προς τη Βρετανική κυβέρνηση για τις απελάσεις προς τη Ρουάντα, αναφέρει ότι είναι ένας περίπλοκος στόχος και πάντα θα πρέπει να γίνεται με πλήρη συμμόρφωση προς τα διεθνή δεδομένα. Τη Δευτέρα, ο Ρίση Σούνακ τόνισε ότι η πρώτη πτήση θα ξεκινήσει το πολύ μέσα σε 3 μήνες. Ταυτόχρονα, κατηγόρησε το Κόμμα των Εργατικών ότι έκανε το παν προκειμένου να μπλοκάρει αρχικά και σε δεύτερη φάση να καθυστερήσει τον νόμο.